Καλησπέρα αστέρια μου. Όχι, δεν μας έκανε και σήμερα τη χάρη η Πανσέλινος να φαίνεται, και αυτό που βλέπετε ακριβώς από πάνω μου, όχι, ναι, θα μπορούσε να είναι το εσωτερικό μου φως, το οποίο ακτινοβολεί, αλλά είναι η λάμπα εδώ, δυστυχώς. Και ήθελα τόσο να δούμε το φεγγάρι, ήθελα τόσο να δούμε τα χρώματα της Πανσελίνου, γιατί η Πανσέλινος δεν έχει ένα χρώμα, έχει πολλά, και ήθελα να τα δούμε, να τα εμπνευστούμε, γιατί είμαστε αστέρια και έχουμε μια μαγεία πάνω μας, μια υπέροχη μαγεία, μια νεραϊδένια διάθεση, και ήθελα για αυτή να μιλήσουμε βλέποντας τα χρώματα και να εμπνευστούμε από όλα αυτά, αλλά δεν μας έκανε τη χάρη, οπότε θα πάμε με άλλη διάθεση τώρα. Θα πάμε με τη διάθεση ότι είναι μια ήσυχη νύχτα, είναι μια ζεστή νύχτα, αλλά φέρνει αναμνήσεις από καλοκαίρια. Από καλοκαίρια που περάσαμε όμορφα, από καλοκαίρια που θα ψάξουμε στο βάθος του χρόνου, έτσι, να βρούμε στιγμές που θυμόμαστε από την εφηβεία μας, από παιδιά, από μεγαλύτερη, από τα θέρτης, τα φόρτης, δικά μας θέρτης και φόρτης, και θα γεμίσουμε. Έτσι θέλω να είναι αυτή η νύχτα, έτσι θέλω να την κλείσουμε, να γεμίσουμε από όμορφες στιγμές που μυρίζουν καλοκαίρι. Και θέλω πάνω απ' όλα να στείλω πολλά φιλάκια στις φίλες μου. Να στέλνω που μου είδα τα σχόλιά τους, να στείλω τα φιλάκια μου στην Πόπη, στη Δέσποινα, στην Κατερίνα, να στείλω τα φιλάκια μου στη Νικολέτα. Νικολέτα, πιστεύω σε σένα. Να στείλω μια μεγάλη αγκαλιά στην Ελπίδα, και στους φίλους μου, στους φίλους που είναι από την πρώτη στιγμή εδώ πέρα δίπλα μου, να στείλω στον φίλο μου τον Αντώνη, να μην ξεχάσω τη Δώρα, να μην ξεχάσω τη Μαρία, να μην ξεχάσω όλα αυτά τα αστέρια, και άλλα αστέρια, πολλά αστέρια, να μην ξεχάσω τη Λένα, να μην ξεχάσω την Έλσα, να μην ξεχάσω πολλούς. Δεν σας ξεχνάω, σας έχω όλους στο μυαλό μου, σε κάθε βίντεο, έτσι. Και για αυτή τη νύχτα που θα πάμε με όλες τις όμορφες αναμνήσεις να κοιμηθούμε, θα γίνουμε ένα με τον ουρανό. Λοιπόν, σήμερα, ένα με τον ουρανό. Ένα με τον ουρανό, που σημαίνει ότι θα ανοίξουμε τα φτερά μας και θα πετάξουμε. Και θα μας δώσουν τη δύναμη αυτή οι όμορφες αναμνήσεις μας. Φιλάκια, καληνύχτες αστέρια μου.